Καλώς ήρθατε σε ένα από τα δημιουργικά βίντεο της Καυκάς. Είμαστε εδώ για να σας καθοδηγήσουμε βήμα-βήμα με χρήσιμες συμβουλές και οδηγίες σε θέματα ηλεκτρολογικού εξοπλισμού και έξυπνων λύσεων. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το σύστημα κλείσης έκτακτης ανάγκης για τουαλέτες ΑΜΕΑ από την Olympia Electronics. Περιλαμβάνει το κουμπί ενεργοποίησης και τη σιρήνα ειδοποίησης, ενώ συνοδεύεται από όλα τα απαραίτητα εξαρτήματα για την τοποθέτηση. Το σύστημα διαθέτει και εσωτερική μπαταρία, εξασφαλίζοντας λειτουργία ακόμα και σε περίπτωση διακοπής ρεύματος. Η εγκατάσταση είναι εύκολη για έναν επαγγελματία ηλεκτρολόγο. Σύμφωνα με την ελληνική και ευρωπαϊκή νομοθεσία, κάθε τουαλέτα για ΑΜΕΑ σε δημόσιους ή ιδιωτικούς χώρους οφείλει να διαθέτει σύστημα κλείσης έκτακτης ανάγκης. Με το τράβηγμα του σχοινιού ενεργοποιείται αμέσως ένας ισχυρός ηχητικός συναγερμός που είναι τοποθετημένος έξω από την τουαλέτα. Έτσι, ειδοποιείται άμεσα το προσωπικό ή οι παρευρισκόμενοι για να προσφέρουν βοήθεια. Για περισσότερες πληροφορίες, επικοινωνήστε με την τεχνική μας υποστήριξη ή επισκεφτείτε ένα κατάστημα Καυκάς.